Μιχαέλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, Ολυμπιονίκης 2016 στο Ρίο, ρυθμική γυμναστική. Αρχικά, πριν πάμε στο θέμα για το οποίο σε καλέσαμε, και πάντα το είχα αυτό σαν απορία, και είναι τώρα ευκαιρία που σου έχουμε εσένα να μας το εξηγήσεις. Εσείς οι γυναίκες έτσι την ευκαιρία να ασχοληθείτε με τόσα πολλά αθλήματα. Το συγκεκριμένο γιατί είναι ωραίο, εντάξει, μας αρέσει και εμάς να το βλέπουμε, είναι η αλήθεια. Γιατί όμως το συγκεκριμένο? Γιατί τώρα στην ηλικία των 4 που συνήθως το επιλέγουν τα κοριτσάκια, βλέπουν τα στεφάνια, τις κορίνες, την κορδέλα και τους προσελκύει όλο αυτό το θέαμα. Ναι. Τα κορμάκια, το βάψιμο. Είναι ελκυστικό, όντως. Νομίζω αυτό είναι αρχικά. Ναι. Μετά εντάξει, κάπου είναι άλλα πράγματα όσο μεγαλώνει. Αλλά η πρώτη εντύπωση είναι αυτή. Εσύ από ποια ηλικία ασχολείσαι? Από τα 4. Από τα 4. Και επειδή διαβάζω και το βιογραφικό σου, πολλές επιτυχίες βλέπω, πραγματικά πάρα πολλές. Και νομίζω το αποκορύφωμα για σένα ήταν η Ολυμπιακή του Ρίου, έτσι, το 16. Εκείνο είναι η εμπειρία. Ναι, αυτό ήταν το αποκορύφωμα. Ναι. Μάλιστα, μπράβο σου. Έχουμε λοιπόν αυτό το Αρμονία Cup. Για πες μας λίγα πράγματα. Είναι ένας διεθνής αγώνας, ο οποίος διοργανώνεται εδώ και 5 χρόνια, φέτος δηλαδή είναι 5η χρονιά. Διοργανώνεται από την οικογένεια της Αρμονίας με πάρα πολύ αγάπη. Πάρα πολλοί άνθρωποι παλεύουν για να επιτευχθεί αυτός ο αγώνας. Γίνεται για τα παιδιά αρχικά, γιατί είναι πολύ καλό, ειδικά στη ρυθμική, που δυστυχώς και δεν είναι άθλημα αναγνωρισμένο και δεν έχουμε και πολλούς αγώνες, να γίνεται αυτός ο αγώνας. Θα γίνει από αύριο μέχρι την Κυριακή, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Οπότε περιμένουμε τον κόσμο να έρθει να στηρίξει τα παιδιά με το χειροκρότημά του και όλη την προσπάθεια που γίνεται γενικότερα. Πού θα γίνει ακριβώς? Γίνεται στο κλειστό γήπεδο μπάσκετ της Ίνδου. Από τις 8.30 αρχικά μέχρι το βράδυ, μέχρι τις 10. Αύριο ξεκινάει, έτσι? Αύριο, Παρασκευή μέχρι την Κυριακή. Και διαβάζω εδώ πέρα ούτε 10, ούτε 20, ούτε 30, ούτε 50, 420 αθλητές, λέει, από 7 χώρες, λέει, όχι μόνο από την Ελλάδα δηλαδή. Ναι, είναι από όλη την Ελλάδα και από 7 χώρες του εξωτερικού, ναι. Μάλιστα, είναι σημαντικό γιατί... Φοβερή επιτυχία για τα δεδομένα και του αθλήματος και γενικότερα για την Ελλάδα, είναι κάτι πολύ όμορφο. Είναι κάτι πολύ όμορφο. Με πάρα πολλές συμμετοχές. Και φαντάζομαι τη δυσκολία του να οργανώσεις κάτι τέτοιο. Και ειδικά όταν έχεις και αθλητές 420 συγκεκριμένα και από 7 διαφορετικές χώρες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά έχει τόσο και γονείς που είναι τα παιδιά τους στην Αρμονία, στο σύλλογο, αλλά και γενικότερα εθελοντές που βοηθούν πάρα πολύ ώστε να γίνει αυτός ο αγώνας. Οπότε νομίζω γίνεται με πάρα πολύ αγάπη και γίνεται, γι' αυτό και βγαίνει το αποτέλεσμα τόσο καλό. Από την Ομοσπονδία είχατε κάποια βοήθεια, Μιχαέλα, στην διοργάνωση του event ή όχι? Από την Ομοσπονδία, ναι. Θα προσφέρει η Ομοσπονδία γενικότερα, αλλά νομίζω ότι τα πιο πολλά τα κάνει η Αρμονία, ο σύλλογος. Εννοείται, που το διοργανώνει. Δυστυχώς στις εποχές της οικονομικής κρίσης που διανύουμε έχουν πληγωθεί όλα τα αθλήματα και είναι φυσιολογικό να έχει περαστεί και το δικό σας. Είναι σημαντικό όμως όσο μπορεί και η Ομοσπονδία, αλλά ακόμα πιο σημαντικό είναι ότι εσείς καταβάλλετε μεγάλη προσπάθεια για να διοργανώσετε αυτό το τουρνουά. Εννοείται και πιο πολύ την καταβάλλουμε για τα παιδιά που παλεύουν καθημερινά μέσα στα γυμναστήρια. Διαβάζω εδώ πέρα από Κύπρο, Βουλγαρία, Βοσνία, Ερζεγοβίνη, Ισπανία, Ολλανδία, Ρωσία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Και φυσικά λέει από όλες τις περιοχές της Ελλάδας. Και από το Ντουμπάι. Ναι, ναι. Μάλιστα. Άρα είναι μια ευκαιρία να έρθουν και γονείς έτσι με τα παιδιά τους να γνωρίσουν, να δουν από κοντά. Ναι, να δουν το άθλημα. Ναι, το άθλημα είναι περισσότερο. Είναι πάρα πολύ ωραίο θέαμα και αξίζει. Γι' αυτό και καλούμε τον κόσμο να έρθει. Και με δωρεάν είσοδο εδώ πέρα από ό,τι διαβάζω. Βέβαια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Και όσοι δεν μπορούν να μεταβούνε, που είναι καλό βέβαια να μεταβούνε, αλλά για κάποιους μπορεί να είναι δύσκολο, βλέπω θα υπάρχει και live streaming. Ναι, ναι, θα έχει από το πρωί μέχρι το βράδυ, κατά τη διάρκεια όλου του αγώνα. Μάλιστα. Μάλιστα. Ωραία. Δεν ξέρω αν έχεις εσύ κάτι άλλο να. Μιχάλη, για κάποιους γονείς που σκέφτονται τώρα με αφορμή και το τουρνουά αυτό που διοργανώνει η Αρμονία, πες έτσι, δώσε λίγα κάποια στοιχεία. Ας πούμε, τι θυσίες θα πρέπει να κάνουν και από τι ηλικία και μετά, ας πούμε, λίγο δυσκολεύουν τα πράγματα. Γιατί από ό,τι ξέρω από κάποιους γνωστούς που έχουν τις κόρες τους στη ρυθμική, είναι ένα άθλημα που απαιτεί αρκετές ώρες προπόνηση την ημέρα, έτσι, και αρκετές μέρες την εβδομάδα.
Ναι, το απαιτεί, αλλά νομίζω ότι σε όλα τα αθλήματα, αν αναλογιστεί κανείς, ότι απαιτεί σε όλα προσπάθεια και θυσίες. Τώρα η εθνική είναι γενικά πολύ ιδιαίτερο άθλημα, θέλει πολλές θυσίες. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος αποφασίσει να μπει στο τρυπάκι και θέλει, νομίζω ότι δεν θα τον νοιάξει ιδιαίτερα αν χάσει κάποια σχολική εκδρομή, αν δεν πάει με τους φίλους του κάποια βόλτα, εάν στερηθεί κάποιο φαγητό, γιατί στη ρυθμική πάνω κάτω αυτές είναι οι θυσίες που κάνεις. Και εννοείται ότι, και το λέω εννοείται, γιατί η οικογένεια πρέπει να είναι πάντα στήριγμα. Δηλαδή χωρίς την οικογένεια, νομίζω ότι κανένας δεν θα μπορεί να αποδώσει. Ναι, έτσι. Αυτό που θέλει. Και άμα το αγαπήσει κιόλα ένα παιδί, το γνωρίσει και το αγαπήσει, μετά θα. Ναι, η ιδανική ηλικία είναι εκεί, στα 5 με 6. Θα κάνει και πιο εύκολα τις θυσίες μετά. Γιατί άμα αγαπάς κάτι, είναι να το πω. Σε ό,τι και αν κάνεις, με ό,τι και αν καταπιάνεις, είναι πιο γλυκιά η θυσία. Γιατί αν το αγαπάς, δεν νιώθεις ότι κάνεις και θυσίες. Αυτό ακριβώς. Το κάνεις επειδή το θέλεις. Δηλαδή, οπότε, Μιχαέλα, μετά τα 5 με 6 είναι δηλαδή πιο δύσκολο ένα παιδί, ας πούμε, να ενσωματωθεί στις προπονήσεις, έτσι και στο. Μετά αρχίζει, δεν είναι δύσκολο, δηλαδή αν έρθει ένα παιδί στα 6 εννοείται ότι δεν είναι δύσκολο. Μετά τα 8 είναι πολύ δύσκολο, γιατί στα 8 ξεκινάει και η αγωνιστική, η ρυθμική γυμναστική. Ναι. Οπότε τότε είναι πιο δύσκολο, αλλά εννοείται ότι δεν απαγορεύεται σε εισαγωγικά. Ναι, καταλαβαίνω τι εννοείς. Δηλαδή, αλλά λες ότι το καλύτερο είναι κοντά στα 5, 4, 5, ναι, 6 εκεί. Ναι, το ιδανικό είναι εκεί, ναι. Μάλιστα. Ωραία. Η κόρη του φίλου μου του Γιώργου καλά τα πάει? Πολύ καλά. τι θα έλεγε τώρα στον αέρα. Αγωνίζεται αύριο. Αγωνίζεται αύριο κιόλας. Το απόγευμα. Ωραία. Ναι, γι' αυτό σας καλώ εγώ προσωπικά να έρθετε να την καμαρώσετε. Μια βόλτα τη Σύνδο θα την κάνουμε. Από εδώ έτσι αλλιώς που είμαστε εδώ εμείς στα δικαστήρια κοντά, δεν είναι και μακριά. Ένα τέταρτο. Λοιπόν, άρα να κεφαλαιώνουμε. Πέμπτο Αρμονία Cup από αύριο μέχρι την Κυριακή στο κλειστό μπάσκετ τη Σύνδου. Βεβαίως. Ναι, μπορείτε να έρθετε και με λεωφορείο που το παίρνει στο 52 από το σταθμό και είναι ο τερματικός σταθμός, έτσι για αυτούς που δεν μπορούν με άλλο μέσο, να το πούμε γι' αυτό. Από τις 8.30 το πρωί μέχρι και 10 το βράδυ. Δωρεάν είσοδος. Και live stream όλη μέρα. Ναι. Ωραία. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε. Θα τα πούμε και από κοντά λογικά αύριο το απόγευμα. Πολύ. Και συνεχίστε έτσι. Να είστε καλά, Μιχαέλα. Καλή επιτυχία. Γεια σας, καλό βράδυ. Καλό βράδυ.